Είναι δυνατόν η ιστορία που μας έμαθαν στα σχολεία να είναι ένα καλωστημένο ψέμα? Φανταστείτε για μία στιγμή να ανοίγετε έναν αρχαίο τάφο, σφραγισμένο εδώ και χιλιάδες χρόνια, και ανάμεσα στα χρυσά κτερίσματα να βρίσκεται ένα αντικείμενο που μοιάζει με smartphone ή ένα εξάρτημα από κινητήρα jet. Σε ολόκληρο τον κόσμο, από τις πυραμίδες της Αιγύπτου μέχρι τους καθεδρικούς ναούς της Ευρώπης, υπάρχουν ευρήματα που προκαλούν σοκ και δέος. Αντικείμενα που η επιστήμη ονομάζει UPARTS, Out of Place Artifacts, δηλαδή αντικείμενα εκτός εποχής. Είναι άραγε αυτά τα αντικείμενα οι αποδείξεις που ψάχναμε ότι κάποιοι κατάφεραν να σπάσουν το φράγμα του χρόνου? Μήπως η ανθρωπότητα είχε επισκέπτες από το μέλλον που άφησαν πίσω τα ίχνη τους? Είμαι η Μαρία και βλέπετε το Μαθημάτριξ. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που προκαλούν τη λογική, κάντε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Σήμερα θα βυθιστούμε στα 4 πιο συγκλονιστικά μυστήρια που μοιάζουν να ήρθαν από το μέλλον και θα αναζητήσουμε την αλήθεια πίσω από την ομίχλη των αιώνων. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί οι αποκαλύψεις που ακολουθούν θα ανατρέψουν όλα όσα θεωρούσατε δεδομένα για την εξέλιξη του πολιτισμού μας. Ξεκινάμε το ταξίδι μας στην καρδιά της αρχαίας Αιγύπτου, στην ιερή πόλη της Αβίδου. Εκεί βρίσκεται ο ναός του Σέτη του Πρώτου, ένας χώρος γεμάτος μυστικισμό και ιστορία. Όμως, ψηλά σε μία μαρκίζα, εκεί που το φως του ήλιου μόλις που φτάνει, υπάρχει κάτι που παγώνει το αίμα των ερευνητών. Αν κοιτάξετε προσεκτικά τις τοιχογραφίες, δεν θα δείτε μόνο θεούς και ιερογλυφικά. Θα δείτε σχήματα που είναι αδύνατο να αγνοήσετε. Ένα ελικόπτερο τύπου Απάτσι με τον έλικα και την άτρακτό του. Ένα σκάφος που μοιάζει με υποβρύχιο και ένα αντικείμενο που θυμίζει έντονα φουτουριστικό μαχητικό τζετ. Πώς είναι δυνατόν ένας πολιτισμός που χρησιμοποιούσε χάλκινα εργαλεία και πρωτόγωνα μέσα μεταφοράς να γνωρίζει την αεροναυπηγική? Μήπως οι αρχαίοι Αιγύπτιοι είδαν αυτά τα μηχανήματα να σχίζουν τους αιθέρες τους? Μήπως κάποιος χρονοταξιδιώτης προσγειώθηκε στην έρημο και λατρεύτηκε σαν θεός, αφήνοντας το αποτύπωμά του στους πέτρινους τοίχους? Οι θεωρίες συνωμοσίας οργιάζουν εδώ και δεκαετίες, υποστηρίζοντας ότι η σύγχρονη τεχνολογία δεν είναι δική μας ανακάλυψη, αλλά μια κληρονομιά που μας δόθηκε από το μέλλον. Αφήνουμε την Αίγυπτο και μεταφερόμαστε στην Ισπανία, στον επιβλητικό καθεδρικό ναό της Σαλαμάνκα. Πρόκειται για ένα αρχιτεκτονικό αριστούργημα που ξεκίνησε να χτίζεται το 1513. Αν περπατήσετε γύρω από τους εξωτερικούς του τοίχους, ανάμεσα στα περίτεχνα σκαλίσματα με αγίους, δαίμονες και λουλούδια, θα βρεθείτε μπροστά σε μία εικόνα που μοιάζει με οπτική απάτη. Σκαλισμένος με κάθε λεπτομέρεια βρίσκεται ένας αστροναύτης. Φοράει την κλασική στολή, το κράνος με τις ενισχύσεις, το σύστημα υποστήριξης ζωής στην πλάτη και μπότες με σόλες που θυμίζουν εκείνες που πάτησαν στη Στελήνη το 1969. Πώς βρέθηκε μια φιγούρα της διαστημικής εποχής σε ένα ναό που χτίστηκε 5 αιώνες πριν την πρώτη πτήση στο διάστημα? Ποιος ήταν ο τεχνίτης που είχε το όραμα μιας στολής που δεν υπήρχε ούτε στη φαντασία των ανθρώπων τότε? Είναι αυτό η απόλυτη απόδειξη ότι κάποιος από τη δική μας εποχή γύρισε πίσω στο 1500 και ενέπνευσε τους γλύπτες της εποχής? Το μυστήριο συνεχίζεται και γίνεται ακόμα πιο έντονο με την επιστροφή μας στην Ελλάδα. Το 1901, μία ομάδα δυτών που αναζητούσε σφουγγάρια κοντά στα Αντικήθυρα ανακάλυψε ένα αρχαίο ναυάγιο. Ανάμεσα στα γάλματα και στους θησαυρούς βρήκαν ένα σκουριασμένο πράσινο αντικείμενο που έμοιαζε με άμορφη μάζα. Όταν όμως οι επιστήμονες το εξέτασαν με ακτίνες Χ, έμειναν άφωνοι. Στο εσωτερικό του κρυβόταν δεκάδες μπρούτζινα γρανάζια, τοποθετημένα με μία ακρίβεια που κόβει την ανάσα. Ο μηχανισμός των Αντικηθήρων, όπως ονομάστηκε, ήταν ένας αναλογικός υπολογιστής 2.000 ετών.
Είχε τη δυνατότητα να προβλέπει εκλήψεις, να υπολογίζει τις κινήσεις των πλανητών και να παρακολουθεί το ημερολόγιο των Ολυμπιακών Αγώνων. Πρόκειται για μια τεχνολογία που εξαφανίστηκε από την ανθρωπότητα για τα επόμενα 1500 χρόνια. Πώς μπόρεσε ένας αρχαίος πολιτισμός να δημιουργήσει κάτι τόσο προηγμένο που απαιτεί γνώσεις ανώτερων μαθηματικών και μηχανικής ακρίβειας? Μήπως αυτό το αντικείμενο δεν κατασκευάστηκε ποτέ στην αρχαιότητα, αλλά ήταν ένα εργαλείο που έπεσε από τα χέρια ενός ταξιδιώτη του μέλλοντος κατά τη διάρκεια ενός ατυχήματος? Και οι γρίφοι δεν σταματούν εκεί. Στη Βαγδάτη έχουν βρεθεί πυλίνα δοχεία που περιέχουν κυλίνδρους χαλκού και ράβδους σιδήρου, αντικείμενα που πολλοί πιστεύουν ότι είναι οι πρώτες μπαταρίες του κόσμου. Χιλιάδες χρόνια πριν τον Αλεσάνδρο Βόλτα. Στο ναό της Δεντέρα στην Αίγυπτο υπάρχουν τοιχογραφίες που δείχνουν γιγάντια αντικείμενα που μοιάζουν με ηλεκτρικούς λαμπτήρες, με καλώδια και στηρίγματα. Όλα αυτά τα στοιχεία συνθέτουν ένα παζλ που μοιάζει να οδηγεί σε ένα και μόνο συμπέρασμα. Η ιστορία μας δεν είναι μια απλή γραμμή προόδου, αλλά ένας δρόμος γεμάτος παρεμβάσεις από το μέλλον. Όμως, πριν βγάλουμε το τελικό μας συμπέρασμα, οφείλουμε να ακούσουμε και την άλλη πλευρά. Την πλευρά της επιστήμης και της λογικής, που συχνά κρύβει εκπλήξεις εξίσου συναρπαστικές με το ίδιο το μυστήριο. Ήρθε η ώρα να δώσουμε τις εξηγήσεις που αναζητούσαμε. Ας ξεκινήσουμε από τον αστροναύτη της Σαλαμάνκα. Όσο και αν θέλουμε να πιστέψουμε σε χρονοταξιδιώτες, προσθέθηκε το 1992. Κατά τη διάρκεια εργασιών αποκατάστασης του ναού, ο καλλιτέχνης Χερόνιμο Γκαρθία αποφάσισε να ακολουθήσει μια παλιά παράδοση των συντηρητών, να προσθέσει ένα σύγχρονο στοιχείο ως υπογραφή της εποχής του. Επέλεξε τον αστροναύτη ως το απόλυτο σύμβολο του 20ου αιώνα. Αν κοιτάξετε δίπλα του, θα δείτε ακόμα και ένα δράκο που τρώει παγωτό χωνάκι, τοποθετημένο για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Τι συμβαίνει όμως με τα ελικόπτερα της Αβίδου? Εκεί η εξήγηση είναι ακόμη πιο παράξενη και ονομάζεται παλίμψιστο. Στην αρχαία Αίγυπτο ήταν σύνηθες οι Φαραώ να σβήνουν τα ονόματα των προκατόχων τους και να γράφουν τα δικά τους από πάνω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τα ιερογλυφικά του Ραμσή του Β σκαλίστηκαν πάνω από εκείνα του πατέρα του, Σέτη του Πρώτου. Με την πάροδο του χρόνου και τη διάβρωση της πέτρας, όσο βάς έπεσε και τα δύο στρώματα γραφής ενώθηκαν. Το αποτέλεσμα ήταν μια σειρά από τυχαία σχήματα που το σύγχρονο μάτι μας, λόγω ενός φαινομένου που λέγεται παρηδολία, τα ερμηνεύει ως γνώριμες μηχανές. Το μυαλό μας προσπαθεί να δώσει νόημα στο άγνωστο, χρησιμοποιώντας εικόνες που ήδη ξέρει. Όσο για το μηχανισμό των αντικειθήρων, εδώ το μυστήριο παραμένει, αλλά αλλάζει μορφή. Δεν είναι απάτη, ούτε ήρθε από το μέλλον. Είναι η ζωντανή απόδειξη της απίστευτης ιδιοφυΐας των αρχαίων Ελλήνων. Οι επιστήμονες πλέον παραδέχονται ότι είχαμε υποτιμήσει το επίπεδο της τεχνολογίας τους. Δεν χρειάστηκαν επισκέπτες από το μέλλον, αλλά η καθαρή δύναμη της παρατήρησης και της μηχανικής σκέψης. Το γεγονός ότι αυτή η γνώση χάθηκε για αιώνες είναι ίσως το μεγαλύτερο δράμα της ιστορίας μας, αλλά μας δείχνει ότι ο άνθρωπος είναι ικανός για το ακατόρθωτο σε κάθε εποχή. Τελικά, το μεγαλύτερο μυστήριο δεν είναι αν κάποιος ταξίδεψε πίσω στο χρόνο. Το μεγαλύτερο μυστήριο είναι η ίδια η ανθρώπινη φύση, η ανάγκη μας να βλέπουμε το απίστευτο, η ικανότητά μας να δημιουργούμε θαύματα με απλά μέσα και η συνεχής αναζήτηση της αλήθειας. Τα αντικείμενα αυτά, είτε είναι παρερμηνίες, είτε εντυπωσιακά επιτεύγματα της αρχαιότητας, μας θυμίζουν ότι ο κόσμος είναι πολύ πιο περίπλοκος και θαυμαστός από όσο φανταζόμαστε. Εσείς τι πιστεύετε? Υπάρχει περίπτωση κάποια από αυτά να είναι όντως ένα ξεχασμένο κοιμήλιο από το μέλλον που η επιστήμη αρνείται να δεχτεί? Ή μήπως η δύναμη του ανθρώπινου μυαλού είναι το πραγματικό θαύμα εκτός εποχής? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια και κάντε like αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στο χρόνο, για να συνεχίσουμε μαζί την εξερεύνηση των μεγαλύτερων μυστηρίων του πλανήτη μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάστε ότι η αλήθεια είναι πάντα εκεί έξω, περιμένοντας κάποιον να τη δει με καθαρή ματιά.